Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Δημήτρης Lab of Science. Είμαστε στην χημεία της πρώτης λυκείου και σήμερα θα δούμε μαζί δύο πράγματα για τη δομή της ύλης, τα δομικά σωματίδια της ύλης δηλαδή, και τη δομή του ατόμου. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Όλα τα υλικά που γνωρίζεις αποτελούνται από πάρα πολύ μικρά απειροελάχιστα σωματίδια, τα οποία αποτελούν τις δομικές μονάδες της ύλης. Ποια είναι αυτά? Είναι τα άτομα, τα μόρια και τα ιόντα. Άρα λοιπόν τα δομικά σωματίδια της ύλης είναι τα άτομα, τα μόρια και τα ιόντα. Κράτα σημειώσεις. Μόλις κλείσεις το βίντεο θα τα έχεις ξεχάσει. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι καθένα από αυτά. Πρώτα απ' όλα, άτομο. Το άτομο atom στα αγγλικά είναι αρχαία ελληνική λέξη σύνθετη από το στερητικό α και το ρήμα τέμνο που σημαίνει κόβω. Άρα άτομο σημαίνει κάτι που δεν μπορεί πλέον να κοπεί σε μικρότερα κομμάτια. Ξεκάθαρο? Ξεκάθαρο νομίζω. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον επιστημονικό ορισμό, έχω να σου πω ότι άτομο είναι το μικρότερο σωματίδιο ενός χημικού στοιχείου, το οποίο μπορεί να πάρει μέρος στον σχηματισμό χημικών ενώσεων και παραμένει αναλύωτο στις χημικές αντιδράσεις. Αυτό το μαθαίνεις. Το άτομο είναι απειροελάχιστο, δεν μπορούμε να το παρατηρήσουμε οπτικά, δεν μπορούμε να το παρατηρήσουμε ούτε με το μικροσκόπιο, μπορούμε όμως με κατάλληλα επιστημονικά εργαλεία, κατάλληλα όργανα που διαθέτουμε σήμερα, να το παρατηρούμε και να μπορούμε να έχουμε μία εκτίμηση, να μπορούμε να προσδιορίσουμε δηλαδή το μέγεθος των ατόμων. Τα άτομα των διαφόρων στοιχείων δεν είναι ίδια, έχουν διαφορετικό μέγεθος. Για παράδειγμα, ένα άτομο υδρογόνου είναι πιο μικρό από ότι είναι ένα άτομο χλωρίου. Εντάξει, δεν είναι ίδια λοιπόν, το καθένα έχει το δικό του μέγεθος, αλλά όλα τα άτομα υδρογόνου είναι ίδια. Όλα τα άτομα χλωρίου είναι ίδια. Όλα τα άτομα ασβεστίου είναι ίδια μεταξύ των. Εντάξει, ένα άτομο ασβεστίου και ένα άτομο χλωρίου δεν είναι ίδια, είναι διαφορετικά. Τα άτομα γενικά είναι πάρα πολύ δραστικά. Δηλαδή, τους αρέσει να συμμετέχουν σε χημικές αντιδράσεις και να σχηματίζουν χημικές ενώσεις. Πάνω σε αυτό έχω να σου πω περισσότερα όταν ολοκληρώσουμε τους βασικούς ορισμούς. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι το μόριο. Σε αντίθεση πρώτα απ' όλα με το άτομο, που όταν μιλάμε για άτομο αναφερόμαστε σε άτομο χημικού στοιχείου και μόνον, το μόριο από την άλλη πλευρά μπορεί να αναφέρεται σε μόριο χημικού στοιχείου ή μόριο χημικής ένωσης. Μπερδεμένο, το ξέρω. Μόλις ολοκληρώσω τους ορισμούς θα τα έχεις ξεκαθαρίσει. Άρα λοιπόν, ενώ το άτομο αναφέρεται σε στοιχείο, το μόριο, η έννοια του μορίου, αναφέρεται σε στοιχείο ή
χημική ένωση. Και τι είναι το μόριο? Μόριο είναι το μικρότερο στοιχείο μιας καθορισμένης χημικής ουσίας, που μπορεί να είναι στοιχείο ή χημική ένωση, το οποίο μπορεί να υπάρχει σε ελεύθερη κατάσταση στη φύση και να διατηρεί τις ιδιότητες της ουσίας από την οποία προέρχεται. Αυτός είναι ο ορισμός του μορίου. Κάθε μόριο αποτελείται από άτομα, και για την ακρίβεια κάθε μόριο αποτελείται από ένα ή περισσότερα άτομα του ιδίου χημικού στοιχείου ή διαφορετικών χημικών στοιχείων. Τι θέλει να μας πει ο ποιητής? Έλα να το δούμε. Αυτό εδώ το σύμβολο, το N από το nitrogen, είναι το άζωτο. Όταν ξέρεις χημεία και δεις αυτό εδώ, καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για ένα άτομο αζότου. Το άζωτο όμως, επειδή είναι διατομικό στοιχείο, όπως θα δούμε σε λίγο, έχει την ικανότητα να ενώνεται με άλλα άτομα, είτε αζότου είτε άλλων χημικών στοιχείων. Άρα λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα άτομο αζότου. Αν όμως σου γράψω αυτό, τι είναι αυτό? Αυτό είναι δύο άτομα αζότου που είναι ενωμένα μεταξύ τους, και αυτό εδώ δηλαδή είναι ένα μόριο αζότου. Άρα λοιπόν εδώ τι έχω στο μόριο? Έχω δύο άτομα του ιδίου χημικού στοιχείου. Έλα να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Τι είναι αυτό εδώ? Είναι ένα άτομο οξυγόνου. Και αυτό έχει την ικανότητα να ενώνεται με άτομα είτε οξυγόνου είτε άλλων χημικών στοιχείων. Έτσι λοιπόν, αν δεις αυτό εδώ, είναι δύο άτομα οξυγόνου ενωμένα μεταξύ τους που σχηματίζουν ένα μόριο οξυγόνου. Μα μόνο μεταξύ τους ενώνονται αυτά? Όχι. Αν δεις αυτό εδώ για παράδειγμα, είναι ένα μόριο αμμονίας, το οποίο μόριο αμμονίας από τι αποτελείται? Αποτελείται από ένα άτομο αζότου και από 3 άτομα υδρογόνου. Αυτό εδώ είναι το άτομο του υδρογόνου. Και αυτό εδώ είναι ένα μόριο υδρογόνου. Δηλαδή δύο άτομα υδρογόνου ενωμένα μεταξύ τους. Μα θα μου πεις, μόνο ανά δύο μπορούν να ενώνονται? Όχι. Να, αυτό εδώ είναι ένα άτομο φωσφόρου. Με ωμέγα, από το φως. Αυτός όμως εδώ πέρα, ο φωσφόρος, έχει την ιδιότητα τι? Να μπορεί να ενώνεται με άλλα άτομα φωσφόρου, και για την ακρίβεια πόσα? Συνολικά 4. Αυτό εδώ λοιπόν τι είναι? Είναι ένα μόριο φωσφόρου, δηλαδή 4 άτομα φωσφόρου ενωμένα μεταξύ τους. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι ένα μόριο νερού. Από τι αποτελείται ένα μόριο νερού? Από 2 άτομα υδρογόνου και ένα άτομο οξυγόνου.
Κράτα σημειώσεις. Τα μόρια λοιπόν είναι ομάδες ατόμων με καθορισμένη γεωμετρική διάταξη στο χώρο. Δηλαδή, όπως θα δεις παρακάτω, δεν σημαίνει ότι εδώ έχω σε μία ευθεία υδρογόνο-οξυγόνο. Δεν είναι οπωσδήποτε ευθεία. Υπάρχουν συγκεκριμένες διατάξεις, γεωμετρικές διατάξεις που σχηματίζουν τα μόρια κατά την ένωση των ατόμων που τα αποτελούν. Και πριν προχωρήσουμε στα ιόντα, να δούμε λίγο τι είναι η ατομικότητα ενός χημικού στοιχείου. Ατομικότητα ενός στοιχείου είναι ο αριθμός που μου δείχνει από πόσα άτομα του χημικού αυτού στοιχείου απαρτίζεται ένα μόριο του χημικού στοιχείου. Προσοχή! Η έννοια της ατομικότητας έχει νόημα μόνο για στοιχεία. Δεν έχει νόημα για χημικές ενώσεις. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ να μιλήσω για την ατομικότητα του νερού, δεν μπορώ να μιλήσω για την ατομικότητα της αμμονίας, δεν μπορώ να μιλήσω για την ατομικότητα του θηϊκού οξέως. Αυτά είναι ενώσεις. Μπορώ να μιλήσω για την ατομικότητα του λιθίου, του νατρίου, του καλίου, του βρωμίου, του χλωρίου, του ιωδίου, του θείου, του οξυγόνου, του υδρογόνου, του αζότου, που είναι στοιχεία. Και πού αναγράφεται η ατομικότητα? Έλα να το δούμε. Γενικότερα για ένα χημικό στοιχείο, θα το συμβολίζω γενικά, το όποιο χημικό στοιχείο, προσοχή, αυτό δεν υπάρχει, δεν είναι ένα συγκεκριμένο χημικό στοιχείο που ονομάζεται Χ, εντάξει, ο άγνωστος Χ, είναι ένα σύμβολο για το όποιο χημικό στοιχείο. Η ατομικότητα ω αναγράφεται εδώ, κάτω δεξιά. Ω λοιπόν είναι η ατομικότητα, Χ είναι το άτομο ενός χημικού στοιχείου και το Χ όλο μαζί τι είναι? Το μόριο του χημικού στοιχείου. Πάμε να σας δώσω ένα παράδειγμα. Οξυγόνο συμβολίζεται με όμικρον. Τι έχω γράψει εδώ? Ένα άτομο οξυγόνο. Τι ατομικότητα έχει το οξυγόνο? Έχει ατομικότητα 2. Είναι δηλαδή διατομικό. Δηλαδή τα άτομα του οξυγόνου αρέσκονται στο να ενώνονται ανά 2 και να δίνουν ένα μόριο. Άρα λοιπόν, αφού η ατομικότητα είναι 2, θα βάλω εδώ το 2. Τι σημαίνει αυτό το 2 που βλέπω εδώ? Σημαίνει ότι η ατομικότητα του οξυγόνου είναι 2. Και τι έχω γράψει αυτή τη στιγμή? Τι είναι αυτό? Είναι ένα μόριο οξυγόνου, το οποίο αποτελείται από 2 άτομα οξυγόνου. Τι είναι αυτό εδώ? Είναι ο συμβολισμός του φωσφόρου. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα άτομο φωσφόρου. Τι ατομικότητα έχει ο φωσφόρος? 4. Που θα την γράψω εδώ. Και τι είναι δηλαδή τώρα αυτό? Είναι ένα μόριο φωσφόρου, το οποίο αποτελείται από 4 άτομα φωσφόρου. Τι είναι αυτό εδώ? Το S είναι το σύμβολο που χρησιμοποιούμε για το χημικό στοιχείο θείο. Να θυμάσαι το θείο sulfur. Το θιάφι, θείο. Άρα τι έχω γράψει εδώ αυτή τη στιγμή? Ένα άτομο θείου. Τι ατομικότητα έχει το θείο? 8. Άρα θα τη γράψω εδώ. Και
Τι έχω γράψει αυτή τη στιγμή? Έχω γράψει ένα μόριο θείου, το οποίο αποτελείται από 8 άτομα θείου. Ξεκαθαρό. Απλό. Απλούστατο. Πάμε λοιπόν να δούμε τις ατομικότητες κάποιων βασικών χημικών στοιχείων που θα μας απασχολήσουν στην φετινή τάξη, στην ανόργανη χημεία, τη χημεία της πρώτης λυκείου. Ανόργανη χημεία κάνετε. Έχουμε μονοατομικά στοιχεία. Πάμε να δούμε μερικά. Είναι όλα τα μέταλλα σε κατάσταση ατμών. Να σου πω εδώ ενδεικτικά όλα τα μέταλλα σε κατάσταση ατμών, παραδείγματος χάρη λίθιο, κάλιο, βάριο, ασβέστη, νάτριο κτλ. Και εδώ είναι και όλα τα ευγενή αέρια τα οποία είναι επίσης μονοατομικά. Και ποια είναι τα ευγενή αέρια? Είναι το νέον, ξένον, αργών, κρυπτών, ήλιο και ραδόνιο. Εντάξει, νέο, παιδιά, είναι εύκολο αν ξέρεις το όνομα να το γράψεις, ναι, νέον, ξένον, αργών, κρυπτών, χέλιουμ, ήλιο, ραδόνιο, είναι RN, ραδόνιο, εντάξει. Λοιπόν, αυτά λοιπόν εδώ θέλω να μου τα ξέρεις ότι είναι μονοατομικά. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα άτομα αυτών των στοιχείων δεν θέλουν να ενώνονται με άτομα του ιδίου χημικού στοιχείου, δεν τους αρέσει. Άρα, τι συμπέρασμα βγάζουμε εδώ? Ότι για τα μονοατομικά στοιχεία η έννοια του μορίου και του ατόμου ταυτίζονται. Ένα άτομο είναι και μόριο. Γιατί? Μα γιατί το μόριο του λιθίου από τι αποτελείται? Από ένα άτομο λιθίου. Αυτό το λιθίο δεν ενώνεται με τον εαυτό του. Άρα στα μονοατομικά, ξαναλέω, η έννοια ατόμου και μορίου ταυτίζονται. Εντάξει. Συνήθι διατομικά. Δηλαδή στοιχεία τα οποία έχουν ατομικότητα 2. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα βασικά που θα μας απασχολήσουν. Θα μας απασχολήσει σίγουρα το υδρογόνο, το οξυγόνο, το άζωτο και τα αλογόνα. Πρόσεξε κάτι. Αυτά εδώ είναι χημικά στοιχεία και σχηματίζουν μια ομαδούλα που ονομάζονται ευγενή αέρια. Εντάξει. Όλα αυτά εδώ είναι αέρια. Το ήλιο είναι αέριο, το νέον είναι αέριο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια άλλη ομαδούλα που καλό είναι να τη μάθεις μαζί. Ποια είναι τα αλογόνα? Είναι το φθόριο και είναι διατομικό, το χλώριο, το βρώμιο, το ιώδιο και το αστάτιο που είναι ραδιενεργό, δεν με ενδιαφέρει να το θυμάσαι.
Είναι τεχνητό το αστάτιο. Και είναι και αστάτιο, είναι άστατο. Λοιπόν, με ενδιαφέρει να θυμάσαι φθόριο, χλώριο, βρώμιο και ιώδιο. Αυτά τα 4 μαζί κάνουν μια ομάδα που ονομάζεται αλογόνα. Και τι είναι όλα αυτά? Διατομικά. Τριατομικά στοιχεία εδώ λοιπόν έχουμε το όζον. Τι είναι το όζον? Έχεις ακούσει για το όζον στην ατμόσφαιρα και για την τρύπα του όζοντος κτλ. 3 άτομα οξυγόνου μαζί ενώνονται και δίνουν ένα μόριο όζοντος. Και στα τετρατομικά με ενδιαφέρει να ξέρεις τον φωσφόρο, φωσφόρος 4, τετρατομικό. Με ενδιαφέρει να ξέρεις το SB4, το SB4, το αντιμόνιο, και το AS4 που είναι το αρσενικό. Εντάξει. Να, ένας πρώτος λιτός πίνακας με τις ατομικότητες των πιο κοινών χημικών στοιχείων που θα μας απασχολήσουν φέτο. Και καλό είναι να αρχίσεις σιγά σιγά να μαθαίνεις και τους συμβολισμούς. Δηλαδή, μην περιμένεις να σου πούνε στο σχολείο μάθετα. Αυτά που σου είπα, τους συμβολισμούς θα τους χρειαστείς. Μάθε τους. Μάθε ότι το νέον είναι αυτό. Μάθε ότι το ξένο είναι αυτό. Μάθε ότι το υδρογόνο είναι αυτό. Ότι φθόριο, χλώριο, βρώμιο, ιώδιο, να συμβολίζονται έτσι, είναι διατομικά και αυτά μαζί ανήκουν σε μια ομαδούλα που ονομάζονται αλογόνα. Ή ότι το νέο ξένο αργό κρυπτό ήλιο ραδόνιο ανήκουν σε μια άλλη ομαδούλα που ονομάζονται ευγενή αέρια, noble gases στα αγγλικά. Και δεν είναι τυχαίο, παιδιά, ότι ονομάζονται ευγενή αέρια, γιατί αυτά, όπως θα δούμε, είναι λίγο ψιλομύτικα. Δεν τους πολύ αρέσει να ανακατεύονται εκεί με το λαουτζίκο στον περιοδικό πίνακα. Δεν ξέρω αν τον είδε στην μπλούζα μου. Λοιπόν, δεν τους αρέσει να ενώνονται και να συναναστρέφονται άλλα στοιχεία και να κάνουν χημικές ενώσεις. Είναι λίγο με τη μύτη ψηλά, δηλαδή είναι σαν τους ευγενείς, ας πούμε. Τους ευγενείς, όταν λέω, δεν εννοώ τους ευγενικούς ανθρώπους, εννοώ ανθρώπους που έχουν βασιλική καταγωγή. Εντάξει. Επίσης, σημαντικό, ξαναλέω, ότι η ατομικότητα αναφέρεται μόνο σε χημικά στοιχεία και όχι σε χημικές ενώσεις. Μη σε ρωτήσει κανείς ποια είναι η ατομικότητα του νερού, ας πούμε, και πας να το σκεφτείς. Το νερό είναι ένωση. Απλά, προσοχή, με εξαίρεση τα διατομικά στις χημικές αντιδράσεις, όλα τα υπόλοιπα πολυατομικά στοιχεία θα αναγράφονται χωρίς ατομικότητα. Δηλαδή, το θείο έχει ατομικότητα 8. Όταν εγώ πάω να κάνω την ένωση θείο και οξυγόνο μου δίνει διοξίδιο του θείου, δεν θα γράψω εδώ το 8. Εντάξει, εδώ ατομικότητα θα γράφω στις χημικές αντιδράσεις μόνο για τα διατομικά. Τα μονατομικά ούτως ή άλλως είναι ένα, το παραλείπω, δεν το γράφω, μόνο για τα διατομικά. Υδρογόνο, οξυγόνο, άζωτο, όλα τα λογόνα, φθόριο, χλώριο, βρώμιο, ιώδιο, αστάτιο κτλ. Εντάξει, και πάμε τώρα να δούμε τι είναι τα ιόντα. Εντάξει, είναι ιόν στον ελληνικό, ion στα αγγλικά, ιόντα στον πληθυντικό. Εντάξει. Τι είναι λοιπόν τα ιόντα? Τα ιόντα είναι ηλεκτρικά φορτισμένα άτομα ή συγκροτήματα ατόμων. Ξαναλέω, τα ιόντα είναι ηλεκτρικά φορτισμένα άτομα ή συγκροτήματα ατόμων. Έλα να στο εξηγήσω. Όπως θα δούμε στη συνέχεια,
τα άτομα αποτελούνται από έναν πυρήνα ο οποίος έχει μέσα πρωτόνια και νετρόνια, ενώ γύρω από τον πυρήνα περιστρέφονται τα ηλεκτρόνια. Ένα άτομο όσα πρωτόνια έχει, τόσα και ηλεκτρόνια έχει. Και τα πρωτόνια είναι φορτισμένα θετικά, τα ηλεκτρόνια αρνητικά. Άρα, αν εγώ έχω 8 πρωτόνια, έχω 8 συν. Έχω 8 σταυρουδάκια. Και άρα έχω και 8 ηλεκτρόνια, άρα έχω και 8 πλην. Και άρα ένα συν με ένα πλην φεύγει, ένα συν με ένα πλην φεύγει και το άτομο είναι ηλεκτρικά ουδέτερο. Λέμε ότι δεν φέρει φορτίο. Επίσης, το μόριο, είτε είναι μόριο στοιχείου, είτε είναι μόριο χημικής ένωσης, εξορισμού είναι ηλεκτρικά ουδέτερο, για τον ίδιο λόγο. Το ιόν σου είπα όμως ότι είναι τι, ηλεκτρικά φορτισμένο. Έλα να το δούμε αυτό. Τι σημαίνει αυτό. Έχω ένα άτομο οξυγόνου. Όπως θα δούμε παρακάτω, αυτό έχει ηλεκτρόνια, περιστρέφονται γύρω από τον πυρήνα και περιστρέφονται σε διάφορες τροχές, και αυτό το καημένο στην εξωτερική του στιβάδα έχει 6. Ενώ για να είναι ευτυχισμένα θέλουν στην εξωτερική του στιβάδα να έχουν 8. Για πες μου τώρα κάτι. Ας υποθέσουμε ότι έχεις 6 πιατάκια του γλυκού. Τι είναι, αλλά περιμένεις 8 ανθρώπους. Τι είναι πιο εύκολο? Να σπάσεις τα 6 πιατάκια και να τους σερβίρεις σε χάρτινο πιάτο το γλυκό, ή να πας να αγοράσεις άλλα 2 πιατάκια για να τα κάνεις 8? Είναι πιο εύκολο να αγοράσεις 2 πιατάκια, γιατί τα 6 τα έχεις ήδη. Σιγά, πάρεις άλλα 2. Έτσι και αυτό το καημένο, επειδή στην εξωτερική στιβάδα έχει 6 ηλεκτρόνια, τι κάνει? Προσλαμβάνει άλλα 2 από κάπου αλλού, θα τα βρει, θα το δούμε παρακάτω, σε έχω πάει πολύ παρακάτω τώρα. Και άρα αυτό εδώ βρίσκεται ξαφνικά να έχει 2 ηλεκτρόνια παραπάνω, και άρα να έχει φορτίο αρνητικό, γιατί το ηλεκτρόνιο έχει αρνητικό φορτίο. Και πόσα ηλεκτρόνια πήρε? 2, άρα βρίσκεται με φορτίο -2. Τι είναι αυτό δηλαδή? Τι σου έγραψα εδώ? Ένα ιόν οξυγόνου. Τι είναι αυτό? Ένα άτομο οξυγόνου. Τι έπαθε τώρα? Προσέλαβε άλλα 2 ηλεκτρόνια, με αποτέλεσμα το αρνητικό φορτίο να υπερισχύει κατά 2. Γι' αυτό λοιπόν τώρα αυτό λέγεται ιόν οξυγόνου και έχει φορτίο -2. Ξεκαθαρό. Αυτό εδώ είναι ιόν που προήλθε από άτομο. Σου είπα όμως και για συγκροτήματα ατόμων. Θα το δούμε και αυτό. Έλα να δούμε πρώτα απ' όλα κάτι άλλο. Το υδρογόνο. Αυτό το καημένο στην εξωτερική του στιβάδα έχει 1 ηλεκτρόνιο. Αλλά η εξωτερική του στιβάδα είναι η πρώτη, είναι η K. Η πρώτη είναι χαρούμενη αν έχει 2. Δεν θέλει 8, δεν τα χωράει. Είναι μικρή. Τι κάνει λοιπόν αυτό εδώ πέρα? Αφού έχει 1 και σκοπός του είναι να έχει 2, άρα μπορεί να προσλάβει άλλο 1 και να τα κάνει 2, σωστά? Ή, για πρόσεξε, 1 έχει. Περισσότερο σκόπος είναι να προσλάβει ένα δεύτερο παρά να διώξει και αυτό που έχει. Και τι κάνει λοιπόν? Διώχνει και το ηλεκτρόνιο που έχει, άρα έχει 1 ηλεκτρόνιο λιγότερο. Άρα έχει 1 αρνητικό φορτίο λιγότερο. Άρα φορτίζεται θετικά με +1, και τι σου έγραψα μόλις τώρα? Ένα ιόν υδρογόνου. Εντάξει. Τι είναι τώρα αυτά τα συγκροτήματα? Είναι κάποια ιόντα που ενώνονται μεταξύ τους
Και δεν ενώνονται με σκοπό να φτιάξουν χημική ένωση, αλλά να φτιάξουν ένα πολυατομικό ιόν. Πάμε να δούμε ποια είναι τα συνηθέστερα που θα μας απασχολήσουν φέτο και καλόν είναι τώρα που είναι ακόμα αρχές και είσαι φρέσκος, φρέσκια, να τα μάθεις αυτά που θα σου πω. Θα τα χρειαστείς παρακάτω. Να, αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα πολυατομικό ιόν, ονομάζεται νητρικό ιόν και τι είναι? Είναι άζωτο, ένα άτομο αζότου με 3 άτομα οξυγόνου, όπου αυτό εδώ το συγκρότημα είναι αρνητικά φορτισμένο κατά 1, έχει 1 παραπάνω ηλεκτρόνου δηλαδή, από ό,τι χρειάζεται. Και αυτό εδώ το ιόν μπορεί να ενωθεί τώρα με ένα άλλο ιόν ή με ένα άλλο χημικό στοιχείο. Εντάξει, δηλαδή να ενωθεί είτε με ένα ιόν, για την ακρίβεια, χημικού στοιχείου, είτε με ένα άλλο πολυατομικό ιόν. Για παράδειγμα, αυτό εδώ, αν ενωθεί με ένα υδρογόνο, θα μου δώσει αυτή εδώ την χημική ένωση πλέον, που είναι το νητρικό οξύ. Τι είναι αυτό? Το νητρικό ιόν. Τα πολυατομικά ιόντα που καλόν είναι να μάθεις από τώρα είναι το νητρικό, το ανθρακικό ιόν, το θηϊκό ιόν, το φωσφορικό ιόν, το υδροξύλιο και το μοναδικό θετικό που θα δεις, αυτό εδώ, το αμμόνιο. Τι είναι αυτό? Πολυατομικό ιόν. Θετικά φορτισμένο και από τι αποτελείται? Από ένα άζωτο και 4 υδρογόνα. Εντάξει, αυτά όλα θα εξηγηθούν στην πορεία, μας λείπει γνώση, γι' αυτό δεν μπαίνω βαθύτερα να σου εξηγήσω γιατί είναι συνένα. Είναι πολύ απλό όμως, όταν το δούμε θα το καταλάβεις αμέσως. Για αρχή λοιπόν, στα πολυατομικά ιόντα θέλω να μου μάθεις αυτά. Θέλω να μάθεις το νητρικό, το ανθρακικό, το θηϊκό, φωσφορικό, το υδροξύλιο και το αμμόνιο. Εντάξει. Άρα λοιπόν τα ιόντα, όπως ήδη μάθαμε, διακρίνονται σε μονοατομικά και σε πολυατομικά. Εντάξει. Μονοατομικά είναι, για παράδειγμα, το οξυγόνο που βλέπεις -2, το υδρογόνο -1, ενώ πολυατομικά είναι αυτά εδώ τα συγκροτήματα ατόμων. Εντάξει. Τώρα, τα ιόντα ανάλογα με το είδος του φορτίου που φέρουν διακρίνονται σε κατιόντα και ανιόντα. Και πιο συγκεκριμένα, όσα είναι θετικά φορτισμένα ονομάζονται κατιόντα. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Να, το αμμόνιο. Πολυατομικό ιόν, θετικά φορτισμένο, άρα αυτό είναι ένα κατιόν, είναι ένα ιόν και για την ακρίβεια είναι κατιόν αμμονίου. Ασβέστιο συν 2, κατιόν ασβεστίου. Νάτριο συν 1, κατιόν νατρίου. Υδρογόνο συν 1, κατιόν υδρογόνου. Αργύλιο συν 3, κατιόν αργυλίου. Και δεύτερη κατηγορία είναι τα ανιόντα, που είναι τα ιόντα εκείνα ατόμων ή πολυατομικά που είναι φορτισμένα αρνητικά. Να, για παράδειγμα, το νητρικό, το ανθρακικό, το θηϊκό, το φωσφορικό, το υδροξύλιο, τι είναι όλα αυτά? Είναι αρνητικά. Εντάξει. Ή αν θέλεις σε μονοατομικό, το χλώριο -1, το βρώμιο -1, παιδιά, αυτά εδώ, προσοχή, αν κρύψω
εδώ το μείον, το σκέτο χλώριο, τι είναι, άτομο χλωρίου. Αυτά τα άτομα εδώ που θα σου γράψω είναι τα αλογόνα, τα είδαμε και πριν. Εντάξει, όλα αυτά επειδή είναι στο ίδιο group, στα αλογόνα, είναι όλα με μείον 1. Δηλαδή, αν θυμάσαι το ένα, θα θυμάσαι όλα. Χλώριο μείον 1, βρώμιο μείον 1, φθόριο μείον 1, ιώδιο μείον 1 και αστάτιο μείον 1. Εντάξει. Όλα αυτά λοιπόν είναι τι, ανιόντα, γιατί είναι φορτισμένα αρνητικά. Τώρα, σε ό,τι αφορά στις χημικές ενώσεις, θα δεις ότι ανάλογα με το είδος των δεσμών που αναπτύσσονται, μπορούμε να έχουμε ετεροπολικές και ομοιοπολικές ενώσεις. Όταν ενώνεται άτομο με άτομο, η ένωση αυτή είναι ομοιοπολική. Όταν ενώνεται ιόν με ιόν, η ένωση αυτή είναι ετεροπολική ή ιοντική. Και να γνωρίζεις ότι η έννοια του μορίου δεν έχει νόημα στις ετεροπολικές ενώσεις. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Τι είναι αυτό? Είναι δύο άτομα οξυγόνο ενωμένα που μου έχουν δώσει ένα μόριο οξυγόνο. Αυτό εδώ είναι ομοιοπολική ένωση. Εντάξει. Και για την ακρίβεια είναι ένα μόριο του χημικού στοιχείου οξυγόνο. Τι είναι αυτό? Αυτό, παιδιά, είναι το χλωριούχο νάτριο, είναι το κοινό μαγειρικό αλάτι. Εντάξει, το αλατάκι που βάζουμε στο φαΐ, αυτό εδώ πέρα είναι. Πρόσεξε τώρα κάτι. Καταχρηστικά λέμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι ένα μόριο χλωριούχου νατρίου. Καταχρηστικά το λέμε. Γιατί? Σε αντίθεση με αυτό εδώ που έχω άτομο που ενώθηκε με άτομο, εδώ τι έχω? Έχω ιόν που ενώθηκε με ιόν. Εντάξει, έχω ένα νάτριο που είναι φορτισμένο θετικά, ένα χλώριο που είναι φορτισμένο αρνητικά, ιόντα δηλαδή. Και εφόσον αυτό είναι θετικό και αυτό είναι αρνητικό, τι συμβαίνει? Αναπτύσσονται μεταξύ αυτών των δύο δυνάμεις ηλεκτροστατικής φύσεως, δυνάμεις κουλόμπ που έχεις μάθει στο γυμνάσιο, και φέρνουν αυτά τα δύο κοντά. Πρόσεξε, δεν ενώνονται να δώσουν ουσιαστικά μόριο, απλά οι δυνάμεις ηλεκτροστατικής φύσεως, οι δυνάμεις κουλόμπ που αναπτύσσονται, τα φέρνουν και τα κρατάνε σε κοντινή απόσταση. Εντάξει, δηλαδή αυτή εδώ η ένωση είναι ετεροπολική. Ή αλλιώς την ονομάζουμε και ιοντική ένωση. Και άμα το δεις λίγο με το μικροσκόπιο αυτό το πράγμα, τι είναι? Για πρόσεξε. Είναι ένα ιοντικό πλέγμα, όπου, πρόσεξε τι γίνεται. Εδώ έχω ένα νάτριο. Εδώ έχω ένα χλώριο που οι δυνάμεις κουλόπ τα κρατάνε κοντά. Εδώ έχω ένα νάτριο. Εδώ έχω ένα χλώριο, εδώ έχω ένα χλώριο. Εδώ έχω ένα χλώριο. Εδώ έχω ένα χλώριο, ένα χλώριο, ένα χλώριο, ένα χλώριο, χλώριο. Κάπου ξέχασα, εδώ ξέχασα, ένα χλώριο. Μπορεί να έχω ξεχάσει κι άλλα, θα τα δούμε. Εδώ έχω ένα νάτριο, εδώ έχω ένα νάτριο, εδώ έχω ένα νάτριο, νάτριο.
Το βλέπεις? Αυτά εδώ συγκρατώνται μεταξύ τους με δυνάμεις κουλόμπ και μου δίνουν αυτό εδώ πέρα το κρυσταλλό άλατος. Έχεις δει το αλάτι ότι είναι μικρά κρυσταλλάκια? Είναι τέτοια. Εντάξει. Αυτή εδώ λοιπόν η ένωση είναι ετεροπολική ή ιοντική. Να βάλω εδώ πέρα άλλο ένα χλώριο. Εντάξει. Και πάμε να δούμε τώρα κάποιες διαφορές που παρουσιάζουν αυτά. Καταρχήν πάμε να δούμε σε τι διαφέρει ένα άτομο με ένα μόριο. Τα άτομα με εξαίρεση τα μονοατομικά στοιχεία, εντάξει, τα άτομα των χημικών στοιχείων είναι πάρα πολύ δραστικά και τρελαίνονται να συμμετέχουν σε χημικές αντιδράσεις και να δημιουργούν, να σχηματίζουν χημικές ενώσεις. Για το λόγο αυτό λοιπόν τα άτομα δεν τα βρίσκουμε ελεύθερα στη φύση. Τα μόρια όμως τα βρίσκουμε ελεύθερα στη φύση. Εντάξει, δηλαδή οξυγόνο. Δεν θα βρεις πουθενά ένα άτομο οξυγόνου στη φύση. Γιατί αυτό είναι πολύ δραστικό και θέλει και ενώνεται με άλλα άτομα οξυγόνου, ώστε να ενωθούν δύο μαζί και να δώσουν ένα μόριο, ή να ενωθεί με άτομο ενός άλλου στοιχείου και να δώσει μια χημική ένωση. Το καταλαβαίνουμε? Άρα λοιπόν νούμερο 1 διαφορά. Τα άτομα δεν τα απαντάμε ελεύθερα στη φύση. Τα μόρια τα απαντάμε ελεύθερα στη φύση. Προσοχή, εξαίρεση είναι τα μονοατομικά. Όπου εκεί η έννοια του ατόμου και του μόριου ταυτίζεται. Και ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στα άτομα και στα ιόντα? Τα άτομα είναι ηλεκτρικά ουδέτερα, ενώ τα ιόντα είναι ηλεκτρικά φορτισμένα. Νούμερο 1 διαφορά. Και μία δεύτερη διαφορά είναι ότι ένα άτομο ενός χημικού στοιχείου έχει διαφορετικό μέγεθος από το αντίστοιχο ιόν του χημικού αυτού στοιχείου. Και για την ακρίβεια, το κατιόν είναι μικρότερο από το άτομο, μικρότερο από το ανιόν. Το κατιόν, θυμίζω, είναι θετικά φορτισμένα. Το ανιόν είναι αρνητικά φορτισμένο. Εντάξει. Μα δεν είναι λογικό, μωρέ, αυτό? Δηλαδή, αν εγώ εδώ πέρα πάρω ένα άτομο ασβεστίου, το ασβέστιο δίνει κατιόντα θετικά. Τι δίνει? Να, δίνει ασβέστιο συν 2. Τι σημαίνει αυτό? Πού βρέθηκε το συν 2? Πού βρέθηκε το θετικό φορτίο? Άρα έχασε 2 ηλεκτρόνια. Άρα τι είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι ακριβώς αυτό, αλλά που κλώτσισε 2 ηλεκτρόνια, άρα έχει και μικρότερη μάζα. Αφού αυτό είναι κατά 2 ηλεκτρόνια μικρότερο από αυτό. Το καταλαβαίνουμε? Αν τώρα εδώ πέρα για άτομο βάλω το χλώριο. Το χλώριο δίνει ανιόντα, αρνητικά. Τι σημαίνει χλώριο πλην 1? Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι ακριβώς αυτό όπου έχει προσλάβει ένα ηλεκτρόνιο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Άρα τι θα είναι αυτό? Μεγαλύτερο θα είναι από το άτομο του χλωρίου. Εντάξει. Στα λέω αυτά γιατί υπάρχουν σε κάποια σχολεία και κάποιες καθηγήτριες που αυτά δεν φαίνεται να τα γνωρίζουν και πάρα πολύ καλά. Να μην αναφερθώ τώρα σε ποιες περιοχές και ποια σχολεία. Εντάξει, τα βλέπω από τους μαθητές μου που μου τα λένε στα διαδικτυακά ιδιαίτερα. Ότι το είπα αυτό στην καθηγήτρια, λέει, και δεν το ήξερε, ας πούμε. Ή αντέδρασε και μου είπε ότι όχι, αυτό δεν ισχύει. Λοιπόν, παρενθεσούλα την κλείνω. Νομίζω ότι με αυτά τα λίγα που σου είπα έχω καλύψει τα βασικά πάνω στην ενότητα αυτή. Δηλαδή μια πρώτη γνωριμία με τα δομικά συστατικά της ύλης και για την ακρίβεια τα άτομα, τα μόρια και τα ιόντα. Στο επόμενο μάθημα θα εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο στην δομή του ατόμου
και θα δούμε κάποιους σημαντικούς αριθμούς, όπως είναι ο μαζικός αριθμός, ο ατομικός αριθμός κτλ. Αυτά λοιπόν τα λίγα για σήμερα. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Για όποιες απορίες είμαι στη διάθεσή σου μέσω των σχολείων που μπορείς να αφήσεις και να σου απαντήσω, ή και μέσα από ένα email που μπορείς να μου στείλεις στο dimitrislabofscience@gmail.com. Φυσικά, εφόσον είσαι ανήλικη ή ανήλικος, για να μου στείλεις email θα πρέπει πρωτίστως να έχεις ενημερώσει τους γονείς σου και να έχεις πάρει την άδειά τους για αυτό, και εγώ με πολύ μεγάλη χαρά να σου εξηγήσω οτιδήποτε σε προβληματίζει και σε απασχολεί πάνω σε αυτά που συζητήσαμε στο σημερινό βίντεο μάθημα. Σε ευχαριστώ λοιπόν για άλλη μια φορά. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.